μια νέα στρατιωτική κλιμάκωση στην περιοχή της Βαλτικής φαίνεται ότι μπορεί να έχουμε τις επόμενες ημέρες, σαν μην μας έφταναν οι πολεμικές συγκρούσεις σε Ουκρανία και Μέση Ανατολή που έχουν επηρεάσει όλο τον πλανήτη, αφού μετά τις πρόσφατες ουκρανικές επιθέσεις με μη επαδρομένα αεροσκάφη κατά στόχων στο ρωσικό έδαφος και ειδικότερα κατά λιμενικών εγκαταστάσεων, πλοίων και ενεργειακών υποδομών στο Ουστ-Λούγκα και στο Πριμόρσκ που βρίσκονται στον Φιλανδικό κόλπο, αλλά και κατά στόχων στην Αγία Πετρούπολη, Ρώσοι γεωπολιτικοί σχολιαστές επισημαίνουν ότι οι χώρες Βαλτικής φέρουν ευθύνη, καθώς τα ουκρανικά UAV πετούν πάνω από τα εθνικά χωρικά τους ύδατα και επεθυμίζουν ότι το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών είχε προβεί στην έκδοση προειδοποίησης στις αρχές Απριλίου προς τα κράτη της Βαλτικής για το συγκεκριμένο ζήτημα, με την οποία είχε πει ότι θα υπάρξει απάντηση. Αυτή λοιπόν την απάντηση αναμένουν και απαιτούν πλέον οι Ρώσοι αναλυτές, που φυσικά το πιο πιθανό είναι να πρόκειται για στρατιωτικού χαρακτήρα απάντηση, δηλαδή για μια τιμωρία των χωρών της Βαλτικής που επιτρέπουν στα ουκρανικά UAV να πετούν πάνω από τα θαλάσσια χωρικά τους ύδατα, κάτι που, όπως γράφουν στρατιωτικοί αναλυτές, δυσκολεύει κατά πολύ το έργο αντιμετώπισης τους από τη ρωσική αεράμινα, αφού πρέπει να πλησιάσουν στη ξηρά ώστε να βάλουν εναντίον τους. Την ίδια στιγμή θα πρέπει να πούμε ότι η ρωσική πολεμική αεροπορία εξακολουθεί να διεξάγει πτήσεις με στρατηγικά βορειοασιατικά αεροσκάφη στην ευρύτερη περιοχή, με αυτή τη φορά του Πόλου 75MS να πετούν πάνω από τα διεθνή ύδατα των θαλασσών του Μπάρεντς και της Νορβηγίας, συνοδευόμενα μάλιστα από μαχητικά αεροσκάφη Sukhoi 30SM και φυσικά από μαχητικά αεροσκάφη ξένων χωρών, στις οποίες σήμανε συναγερμός. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι θα μπορούσε να υπάρξει μια επίθεση κατά των χώρων Βαλτικής με ένα τέτοιο είδους όπλο, δηλαδή πυρηνικό, αλλά η απέτηση των Ρώσων για μια δυναμική απάντηση είναι έντονη, ζητώντας πράξεις και όχι λόγια. Με αρκετούς μάλιστα να ζητούν να σκληρύνει ακόμα περισσότερο τη στάση του το Κρεμλίνο γενικά προς όλους όσους βοηθούν την Ουκρανία. Το τι θα πράξει τελικά η ηγεσία στη Μόσχα θα το δούμε τις επόμενες ημέρες, με κάποιους να πιστεύουν πως μπορεί να δούμε ακόμα και την τρίτη εμφάνιση της αγριοφουντουκιάς, δηλαδή χτύπημα με πύραυλο Ορέσνικ, και με άλλους ότι ο Πούτιν δεν θα κάνει τίποτε.